Απάντησα στο τηλέφωνο στην τρίτη κλήση. Ήταν 3:47 το πρωί, και σε 63 χρόνια έχω μάθει ότι οι κλήσεις σε αυτή την ώρα ποτέ δεν φέρνουν καλά νέα. Γεια σας. Στατική διαταραχή ακούστηκε στη γραμμή. Τότε μια γυναικεία φωνή, επαγγελματική, αλλά επίγουσα. Είναι ο Γουίλιαμ Γκάρισον. Κύριε Γκάρισον, το όνομά μου είναι Πατρίσια Τσέν. Είμαι κοινωνική λειτουργός στο νοσοκομείο Street Paul στο Βανκούβερ. Καλέω για την κόρη σας. Το χέρι μου σφίχτηκε στο τηλέφωνο. Η κόρη μου, ναι, κύριε. Η Τζένιφερ είναι εδώ και σας ζητάει. Το δωμάτιο γύρισε. Κάθισα απότομα στην άκρη του κρεβατιού μου, η γυναίκα μου να με κοιτάζει δίπλα μου. Αυτό είναι αδύνατο, είπα. Οι λέξεις βγήκαν επίπεδες, μηχανικές. Η κόρη μου πέθανε πριν 31 χρόνια. Υπήρξε μια παύση. Κύριε Γκάρισον. Καταλαβαίνω ότι αυτό πρέπει να είναι σοκαριστικό, αλλά η γυναίκα εδώ έχει ταυτοποίηση. Λέει ότι είναι η Τζένιφερ Γκάρισον. Έχει ένα σημάδι γέννησης στην αριστερή της ομοπλάτη σε σχήμα ημισελήνου. Λέει ότι το αποκαλούσατε τυχερό φεγγάρι όταν ήταν μικρή. Σταμάτησα να αναπνέω. Κανείς δεν ήξερε γι' αυτό. Κανείς εκτός από την οικογένεια. Δεν το είχαμε αναφέρει σε καμία αναφορά αγνοούμενου. Δεν το είχαμε πει στην αστυνομία. Ήταν κάτι ιδιωτικό. Κάτι που είχα επινοήσει όταν η Τζένι ήταν 3 ετών, τρομαγμένη από το σκοτάδι. Κύριε Γκάρισον, είμαι εδώ. Η φωνή μου ράγισε. Πού είπατε ότι είναι? Στο νοσοκομείο Street Pauls, στη ψυχιατρική μονάδα. Έχει μεταφερθεί εδώ και 2 ημέρες μετά από μια παρέμβαση κρίσης. Είναι σταθερή τώρα, αλλά σας ζητάει. Λέει ότι επιτέλους ξέρει ποια είναι. Κοίταξα το ρολόι. 3:49 π.μ. Το Βανκούβερ ήταν 4 ώρες οδήγηση από την Κολώνα. 5. Αν βρω κίνηση, είμαι καθοδόν. Έκλεισα πριν προλάβει να πει οτιδήποτε άλλο. Πριν σκεφτώ πολύ σκληρά για το τι έκανα, πριν 31 χρόνια πένθους μπορέσουν να με αποτρέψουν από αυτό. Η γυναίκα μου, η Μάργαρετ, ήταν ξύπνια τώρα, με παρακολουθούσε με αυτή την προσεκτική έκφραση που παίρνει όταν νομίζει ότι πρόκειται να κάνω κάτι απερίσκεπτο. Ποιος ήταν αυτός? Κάποιος λέει ότι βρήκε την Τζένι. Κάθισε ίσια. Μπιλ, ξέρω. Ήμουν ήδη ντυμένος με το τζιν μου, αρπάζοντας το πουκάμισο της χθεσινής ημέρας από την καρέκλα. Ξέρω πως ακούγεται, αλλά ήξερε για το σημάδι γέννησης, Μάγκη. Ήξερε για το τυχερό φεγγάρι. Το πρόσωπο της Μάργαρετ έγινε χλωμό. Είχαμε λάβει κλήσεις στο παρελθόν όλα αυτά τα χρόνια, 2 φορές την πρώτη δεκαετία. Απατεώνες, κυρίως άνθρωποι που είχαν διαβάσει για την αγνοούμενη κόρη μας και νόμιζαν ότι μπορούσαν να εκμεταλλευτούν μια οικογένεια που πενθεί. Είχαμε μάθει να τους εντοπίζουμε γρήγορα. Πάντα έκαναν λάθος στις λεπτομέρειες. Αλλά το τυχερό φεγγάρι, αυτό ήταν διαφορετικό. Έρχομαι μαζί σου, είπε η Μάργαρετ, ήδη φτάνοντας στα ρούχα της. Όχι, το είπα πιο απαλά από ό,τι ένιωθα. Όχι ακόμα. Άφησέ με να δω πρώτα. Αν είναι αληθινό, θα σε καλέσω αμέσως. Αν δεν είναι, δεν μπορούσα να τελειώσω αυτή τη φράση. Αν δεν είναι, θα καταρρεύσω και χρειάζομαι να είσαι εδώ γερή και ολόκληρη για να έχω κάτι να επιστρέψω. Το κατάλαβε. Μετά από 42 χρόνια γάμου, πάντα καταλάβαινε. Η διαδρομή προς το Βανκούβερ ήταν οι πιο μακρές 4 ώρες της ζωής μου. Είχα κάνει αυτό το ταξίδι εκατοντάδες φορές, αλλά ποτέ έτσι. Ποτέ με αυτή τη δρομακτική, εύθραυστη ελπίδα να καίει στο στήθος μου σαν ζωντανό σκάρβουνο. Κράτησα το ραδιόφωνο κλειστό. Χρειαζόμουν σιωπή για να σκεφτώ, να θυμηθώ, να προετοιμαστώ για ομικρόν με τόνο τι ήμουν έτοιμος να βρω. Η Τζένιφερ ήταν 17 όταν εξαφανίστηκε. 14 Δεκεμβρίου 1993. Είχε πάει στο σπίτι μιας φίλης μετά το σχολείο, ή έτσι μας είχε πει. Αργότερα μάθαμε ότι στην πραγματικότητα είχε πάει να συναντήσει ένα αγόρι. Όχι το αγόρι που νομίζαμε ότι έβγαινε, κάποιον καθαρό αίμα από την τάξη της φυσικής, αλλά έναν μεγαλύτερο τύπο, 23 χρονών, που δούλευε σε ένα γκαράζ στην ανατολική πλευρά. Είχαν τσακωθεί. Την είχε αφήσει σε μια στάση λεωφορείου στην οδό Hastings στις 11 μετά μεσημβρία θυμωμένη και μόνη σε μία από τις χειρότερες περιοχές της πόλης. Δεν είχε επιστρέψει ποτέ σπίτι. Για 3 χρόνια ψάχναμε, κολούσαμε αφίσες, συνεργαζόμασταν με την αστυνομία, προσλάβαμε ιδιωτικούς ερευνητές που δεν μπορούσαμε να αντέξουμε οικονομικά. Η Μάργαρετ σταμάτησε να κοιμάται. Εγώ σταμάτησα τα πάντα εκτός από τη δουλειά ή την αναζήτηση. Ο γάμος μας σχεδόν κατέρευσε υπό το βάρος του. Τότε, το 1996,
βρήκαν υπολείμματα. Γυναικεία, περίπου 17 έως 19 ετών, βρέθηκαν σε μια δασόδη περιοχή έξω από το Mission. Οι οδοντιατρικές αρχεία ήταν ασαφή. Το σώμα είχε μείνει εκεί πολύ καιρό, η ζημιά ήταν πολύ εκτενής. Αλλά υπήρχε άλλη απόδειξη. Ένα μπουφάν που έμοιαζε με αυτό που φορούσε η Τζένιφερ. Ένα ασημένιο δαχτυλίδι που μπορεί να ήταν δικό της. Η ομάδα εγκληματολογίας είπε ότι ήταν 70% σίγουρη. Το 70% ήταν αρκετό. Κάναμε μια μνημόσυνη υπηρεσία, θάψαμε ένα άδειο φέρετρο, προσπαθήσαμε να προχωρήσουμε. Αλλά μερικές μέρες πείθω ακόμα και τον εαυτό μου ότι το είχα κάνει. Έφτασα στο Βανκούβερ λίγο μετά τις 8 ακριβώς το πρωί. Το νοσοκομείο του Αγίου Παύλου βρισκόταν στο κέντρο της πόλης, ένα εκτενές συγκρότημα που είχα περάσει 1000 φορές χωρίς να το δω πραγματικά. Τώρα υψωνόταν μπροστά μου, μαζικό και αδιάφορο. Βρήκα πάρκινγκ, περπάτησα από την κύρια είσοδο, ζήτησα την Πατρίσια Τσε στο γραφείο πληροφοριών. Με συνάντησε στο λόμπι 15 λεπτά αργότερα. Στα τέλη της δεκαετίας των 30, με ευγενικά μάτια, το είδος του προσώπου που είχε δει πάρα πολλά βάσανα και με κάποιο τρόπο παρέμενε συμπονετικό. Ούτως ή άλλως, κύριε Γκάρισον, σας ευχαριστώ που ήρθατε τόσο γρήγορα. Μου έσφιξε το χέρι. Θέλω να σας προετοιμάσω πριν τη δείτε. Η Τζένιφερ έχει περάσει από σημαντικό τραύμα. Έχει βιώσει αυτό που πιστεύουμε ότι είναι ένα αποσπασματικό επεισόδιο που προκλήθηκε από ανακτημένες μνήμες. Έχει ζήσει με διαφορετικό όνομα τα τελευταία 30 χρόνια. Ποιο όνομα? Μελίσσα Μόρισον. Έχει μείνει στο Βανκούβερ όλο αυτό το διάστημα, κύριε Γκάρισον. Δούλευε σε διάφορες δουλειές, κυρίως στη βιομηχανία υπηρεσιών. Έχει μείνει άστεγη κατά διαστήματα. Πριν από 3 μέρες, είδε μια αφίσα, μία από τις παλιές αφίσες αγνοούμενων για την Τζένιφερ Γκάρισον. Κάποιος την είχε μοιραστεί στα κοινωνικά δίκτυα, μέρος μιας εκστρατείας ευαισθητοποίησης για κρύες υποθέσεις. Όταν είδε τη φωτογραφία, κάτι άνοιξε. Περπατήσαμε μέσα από διαδρόμους που μύριζαν απολυμαντικό και καθαριστικό δαπέδου. Η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά που νόμιζα ότι θα κατέρεα. Έχει βιώσει αναδρομές, συνέχισε η Πατρίσια. Θραύσματα μνήμης. Ένα σπίτι με μπλε παραθυρόφυλλα. Μια μητέρα που έφτιαχνε κανέλες τα Σάββατα το πρωί. Ένας πατέρας που της είχε φτιάξει μια δεντρόσπιτο αλλά φοβόταν τα ύψη, οπότε έπρεπε να ανέβει πρώτα εκείνη για να δοκιμάσει αν ήταν ασφαλές. Σταμάτησα να περπατώ. Το δεντρόσπιτο. Το είχα ξεχάσει. Ήταν στην αυλή μας στο παλιό μας σπίτι, αυτό που είχαμε πουλήσει μετά την εξαφάνιση της Τζένι, γιατί δεν αντέχαμε να κοιτάμε το άδειο δωμάτιό της πια. Το είχα φτιάξει αυτό το καλοκαίρι. Έγινε 9. Είχε γελάσει μέχρι δακρύων βλέποντας με να τρέμω στη σκάλα, κρατώντας τη σκάλα τόσο σφιχτά που οι αρθρώσεις μου έγιναν λευκές. Κύριε Γκάρισον, το δεντρόσπιτο, είπα. Το έφτιαξα. Εγώ ήμουν τρομαγμένος από τα ύψη. Η έκφραση της Πατρίσια άλλαξε. Τότε θα πρέπει να ξέρεις πριν μπούμε ότι είναι τρομαγμένη κι αυτή. Τρομαγμένη ότι θα θυμώσεις. Τρομαγμένη ότι θα την κατηγορήσεις για την εξαφάνιση. Τρομαγμένη ότι δεν θα την πιστέψεις. Ή, το χειρότερο, ότι θα την πιστέψεις και δεν θα τη θέλεις πίσω μετά από όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό είναι τρελό. Το τραύμα δεν είναι λογικό. Σταμάτησε έξω από μια πόρτα με την ένδειξη 412. Είναι μέσα. Θα σου δώσω λίγο ιδιωτικότητα, αλλά θα είμαι ακριβώς έξω αν χρειαστείς κάτι. Άνοιξε την πόρτα. Το δωμάτιο ήταν μικρό. Τυπική διάταξη νοσοκομείου, κρεβάτι, καρέκλα, παράθυρο με περσίδες μισάνυχτες. Μια γυναίκα καθόταν στην καρέκλα δίπλα στο παράθυρο, φωτισμένη από τον πρωινό ήλιο, οπότε δεν μπορούσα να δω καθαρά το πρόσωπό της στην αρχή. Σηκώθηκε όταν μπήκα αργά, σαν τα πόδια της να μην την κρατούσαν. Δεν μπορούσα να κινηθώ, δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Ήταν μεγαλύτερη, φυσικά, 48 τώρα, όχι 17. Τα μαλλιά της ήταν πιο κοντά από ό,τι ήταν της Τζένι, πιο σκούρα, με πρόωρα γκρίζα. Ήταν πολύ αδύνατη, το πρόσωπο της γεμάτο ρητίδες από χρόνια που δεν είχα παρακολουθήσει. Φορούσε ρούχα που είχαν δωρηθεί, φόρμες και ένα ξεθοριασμένο τεσετσαρτί, και στεκόταν με τους ώμους καμπουριασμένους, σαν να προσπαθούσε να μικρύνει. Αλλά τα μάτια της ήταν τα μάτια της Τζένι. Το ίδιο ασυνήθιστο χρώμα, γκρι, μπλε με πράσινες πινελιές, τον ίδιο τρόπο να σε κοιτάει, άμεσος και ελαφρώς προκλητικός, ακόμα και όταν ήταν τρομαγμένη. Μπαμπά. Η λέξη με άνοιξε. Είχα φανταστεί αυτή τη στιγμή 1000 φορές τα πρώτα χρόνια μετά την εξαφάνισή της. Στη φαντασία μου, πάντα ήμουν δυνατός, ήρεμος, ο πυλώνας που μπορούσε να στηριχτεί. Αντί γι' αυτό, στεκόμουν εκεί τρέμοντας,
δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό μου, ανίκανος να σχηματίσω λέξεις. Έκανε ένα διστακτικό βήμα μπροστά. Δεν θυμάμαι τα πάντα ακόμα, αλλά θυμάμαι εσένα. Θυμάμαι το δεντρόσπιτο. Θυμάμαι ότι με δίδασκες να οδηγάω ποδήλατο στην είσοδο. Πως έτρεχες πίσω μου για 3 ώρες, αν και η πλάτη σου πονούσε. Θυμάμαι τον τρόπο που μου διάβαζες τα βιβλία του Νάρνια πριν τον ύπνο, κάνοντας τα διαφορετικά φωνητικά. Τζένι, δεν ξέρω αν μπορώ να είμαι ξανά αυτή. Η φωνή της ράγισε. Δεν ξέρω αν είμαι ακόμα αυτό το άτομο. Ήμουν κάποιος άλλος για τόσο καιρό. Έκλεισα την απόσταση μεταξύ μας σε 3 βήματα, την τράβηξα στην αγκαλιά μου. Ήταν σφιχτή στην αρχή, αβέβαιη, μετά κατέρευσε πάνω μου σαν μαριονέτα με κομμένα νήματα. Μύριζε λάθος. Όχι όπως η κόρη μου. Όχι όπως το κορίτσι που χρησιμοποιούσε σαμπουάν φράουλας και φορούσε πολύ από το άρωμα της μητέρας της. Μύριζε σαπούνι νοσοκομείου και φόβο και δεκαετίες σκληρής ζωής. Αλλά όταν έκλεισα τα μάτια μου, μπορούσα να νιώσω το σχήμα της. Τον τρόπο που το κεφάλι της τέριαζε στον ώμο μου, τον τρόπο που πάντα ήταν ψηλή για την ηλικία της, σχεδόν τόσο ψηλή όσο εγώ μέχρι την ηλικία των 15. Είσαι ζωντανή, ψιθύρισα. Είσαι ζωντανή. Αυτό είναι το μόνο που έχει σημασία. Στεκόμασταν εκεί για πολύ καιρό. Τελικά, καθίσαμε, εκείνη στην καρέκλα, εγώ στην άκρη του κρεβατιού του νοσοκομείου. Και αργά, με δισταγμό, άρχισε να μου λέει τι θυμόταν. Τη νύχτα που είχε εξαφανιστεί, είχε κατέβει από το λεωφορείο στο Hastings του Μέιν. Είχε κλάψει, θυμωμένη με τον φίλο της, θυμωμένη με τον εαυτό της που μας είχε πει ψέματα, θυμωμένη με ολόκληρο τον κόσμο. Είχε αρχίσει να περπατά, χωρίς πραγματικά να προσέχει που πήγαινε. Κάποιος την είχε πλησιάσει. Μια γυναίκα, φιλική, ανήσυχη, ρώτησε αν ήταν καλά, της προσέφερε να της αγοράσει καφέ, να την πάει κάπου ασφαλή. Όλα τα υπόλοιπα ήταν θραύσματα. Διασκορπισμένα κομμάτια ενός εφιάλτη που είχε κλειδώσει τόσο εντελώς που για 31 χρόνια δεν είχε καν συνειδητοποιήσει ότι ήταν αληθινός. Υπήρχαν και άλλες κοπέλες, ένα σπίτι που μετακινούνταν, ή ίσως είχαν μεταφερθεί σε διαφορετικά σπίτια, δεν ήταν σίγουροι. Χρόνια αποσύνδεσης του να είναι η Μελίσσα Μόρισον, ένα κορίτσι που είχε εμφανιστεί στο σύστημα με ψεύτικα έγγραφα και μια ψεύτικη ιστορία. Χρόνια επιβίωσης, κάνοντας ομικρόν με τόνο τι έπρεπε για να φάει, να κοιμηθεί, να παραμείνει ζωντανή. Οι αναμνήσεις είχαν αρχίσει να επιστρέφουν σε κομμάτια τα τελευταία 5 χρόνια, είπε. Μικρές λεπτομέρειες που δεν τέριαζαν με την αφήγηση της ζωής της. Ένα συναίσθημα ότι η Μελίσσα Μόρισον δεν ήταν το πραγματικό της όνομα. Όνειρα για ένα σπίτι με μπλε παραθυρόφυλλα. Για ρολά κανέλας της μητέρας, για έναν πατέρα που φοβόταν τα ύψη. Αλλά δεν ήταν μέχρι που είδε την αφίσα πριν 3 μέρες, το 17χρονο πρόσωπό της να την κοιτάζει πίσω από μια ανάρτηση στα κοινωνικά δίκτυα που όλα κατέρευσαν. Χάθηκα, είπε εντελώς. Πατρίσια λέει ότι ήταν μια ψυχοτική κρίση, αλλά ένιωθε περισσότερο σαν να ξυπνάω, σαν να ήμουν κοιμισμένη για 31 χρόνια, και ξαφνικά θυμήθηκα ότι έπρεπε να είμαι κάποια άλλη. Άκουσα. Δεν τη διέκοψα, δεν ρώτησα ερωτήσεις, απλά την άφησα να μιλήσει. Κάποια από αυτά που είπε είχαν νόημα. Κάποια ήταν μπερδεμένα, θραυσματικά, όπως συχνά είναι οι αναμνήσεις του τραύματος. Αλλά μέσα σε όλα αυτά, υπήρχαν λεπτομέρειες, μικρά, συγκεκριμένα πράγματα που κανένας απατεώνας δεν θα μπορούσε να γνωρίζει. Ο τρόπος που πάντα έκανα το popcorn καμένο τις βραδιές ταινιών, η ουλή στο γόνατό της από τότε που είχε πέσει από το ποδήλατό της στην ηλικία των 7 προσπαθώντας να εντυπωσιάσει το γειτονόπουλο. Η ανόητη διαφωνία που είχαμε την εβδομάδα πριν εξαφανιστεί για την απαγόρευση κυκλοφορίας της. Πως είχα πει ότι ήταν τιμωρημένη και εκείνη είχε φωνάξει ότι με μισούσε και αυτές είχαν μπει οι τελευταίες λέξεις που είχαμε πει η μία στην άλλη. Δεν σε μισούσα, είπε. Χρειάζομαι να ξέρεις ότι ήμουν 17 και ανόητη, αλλά δεν σε μισούσα. Απλά το ξέρω. Ο λαιμός μου ήταν τόσο σφιχτός που δεν μπορούσα να μιλήσω. Το ξέρω, γλυκιά μου. Το ξέρω. Υπήρξε ένα χτύπημα στην πόρτα. Η Πατρίσια μπήκε ζητώντας συγγνώμη. Λυπάμαι που διακόπτω, αλλά η Τζένιφερ χρειάζεται να ξεκουραστεί. Και ο κύριος. Γκάρισον, υπάρχουν κάποια πράγματα που πρέπει να συζητήσουμε. Πρακτικά ζητήματα. Μπήκαμε στο διάδρομο. Η Πατρίσια κρατούσε τη φωνή της χαμηλή. Θα χρειαστεί να κάνουμε τεστ DNA για να επιβεβαιώσουμε την ταυτότητά της. Αν και, δεδομένο μικρόν με τόνο τι μου είπες, δεν νομίζω ότι υπάρχει μεγάλη αμφιβολία. Η αστυνομία θα θέλει να την ανακρίνει. Προφανώς, υπάρχει μια ομάδα εργασίας κατά της διακίνησης που θα ενδιαφέρεται πολύ για την υπόθεσή της και θα χρειαστεί εκτενή θεραπεία. Κύριε Γκάρισον, έχει υποστεί αυτό που ισοδυναμεί με μια πλήρη κατάρρευση ταυτότητας.
Η διαδικασία ενσωμάτωσης θα πάρει μήνες, ίσως και χρόνια. Ο μικρομετώνω τι χρειαστεί, υπάρχει κάτι άλλο. Η Πατρίσια δίστασε. Τα λείψανα που έθαψε στο 1996. Θα χρειαστεί να τα επανεξετάσουμε. Αν η Τζένιφερ είναι ζωντανή, τότε η κόρη κάποιου άλλου βρίσκεται σε αυτόν τον τάφο. Η οικογένεια κάποιου άλλου αξίζει να γνωρίζει την αλήθεια. Είχα εστιάσει τόσο πολύ στο ότι η Τζέν ήταν ζωντανή που δεν είχα σκεφτεί αυτό. Οι συνέπειες με χτύπησαν σαν γροθιά στο στομάχι. Για 31 χρόνια, θρηνούσαμε για αυτήν, αλλά κάπου εκεί έξω, μια άλλη οικογένεια μπορεί να εξακολουθεί να ψάχνει, περιμένοντας νέα που δεν θα έρθουν ποτέ. Επειδή είχαμε πάρει το σώμα της κόρης τους και το είχαμε ονομάσει δικό μας. Θα επικοινωνήσω με την αστυνομία, είπα. Σήμερα θα κάνουμε ομικρόν με τόνο, τι χρειάζεται να γίνει. Η Πατρίσια κούνησε το κεφάλι της. Πρέπει να σου κάνω μια δύσκολη ερώτηση, κύριε Γκάρισον. Είσαι προετοιμασμένος γι' αυτό, όχι μόνο σήμερα, αλλά μακροπρόθεσμα. Η Τζένιφερ δεν είναι το κορίτσι που έχασες. Ίσως να μην είναι ποτέ ξανά πλήρως αυτό το κορίτσι. Είναι μια 48χρονη γυναίκα με 3 δεκαετίες τραύματος και δεξιοτήτων επιβίωσης που μπορεί να είναι δύσκολο για σένα να κατανοήσεις ή να αποδεχτείς. Αυτό δεν θα είναι μια απλή επανένωση. Είναι η κόρη μου. Οι λέξεις βγήκαν με οργή. Δεν με νοιάζει ποια έπρεπε να γίνει για να επιβιώσει. Δεν με νοιάζει τι έχει κάνει ή τι της έχει γίνει. Είναι η κόρη μου και είχα 31 χρόνια για να θρηνήσω για αυτήν. Δεν θα σπαταλήσω ούτε ένα δευτερόλεπτο ακόμα. Κάλεσα τη Μάργαρετ από το πάρκινγκ του νοσοκομείου. Της είπα τα πάντα. Ήταν στο αυτοκίνητο πριν τελειώσω να μιλάω. Δεν θα την έπειθα να μην έρθει. Και ήμουν ευγνώμων. Χρειαζόμουν τη δύναμή της, χρειαζόμουν τη σιγουριά της. Το τεστ DNA χρειάστηκε 10 λεπτά για να γίνει και 2 εβδομάδες για να επεξεργαστεί. Αυτές ήταν οι πιο μακρές 2 εβδομάδες της ζωής μου. Πιο μακρές από τις πρώτες 2 εβδομάδες μετά την εξαφάνιση της Τζένι, γιατί τότε είχα ακόμα ελπίδα χωρίς επιπλοκές. Τώρα είχα ελπίδα μπλεγμένη με φόβο και ενοχή και μια απεγνωσμένη ανάγκη να είναι αυτό αληθινό. Η Μάργαρετ και εγώ επισκεπτόμασταν το νοσοκομείο κάθε μέρα. Η Τζένι ήθελε να την αποκαλούν Τζένι τώρα. Είπε ότι η Μελίσσα Μόρισον έπρεπε να κλειστεί. Σιγά σιγά γινόταν πιο παρούσα. Τα διαχωριστικά επεισόδια ήταν λιγότερο συχνά. Θυμόταν περισσότερα κάθε μέρα. Θυμόταν τους κανέλες της μητέρας της, θυμόταν τα μπλε παντζούρια στο παλιό μας σπίτι, θυμόταν τη γάτα που είχαμε, το Winston, που πέθανε όταν ήταν 15. Θυμόταν επίσης πράγματα που δεν μπορούσαμε να επιβεβαιώσουμε, πράγματα από τις 31 χαμένες χρόνια. Κάποια από αυτά έκαναν τη Μάργαρετ να κλάψει, με έκαναν να θέλω να σκίσω τον κόσμο με γυμνά χέρια. Αλλά ακούγαμε. Ήμασταν μάρτυρες γιατί αυτό χρειαζόταν. Τα αποτελέσματα του DNA ήρθαν την Τρίτη. Η Πατρίτσια με κάλεσε στο γραφείο της για να μου δώσει τα νέα, αν και όλοι ήδη γνωρίζαμε τι θα έλεγε. Είναι ταυτοποίηση, κύριε Γκάρισον. Η Τζένιφερ είναι η κόρη σας. Έγνεψα. Δεν μπορούσα να μιλήσω. Μόνο έγνεψα. Υπάρχει κι άλλο. Η αστυνομία έχει επαναλάβει την έρευνα για τα λείψανα του 1996. Κατάφεραν να εξάγουν DNA και το πέρασαν από την Εθνική Βάση Δεδομένων. Βρήκαν ταυτοποίηση. Το κορίτσι στον τάφο ήταν η Ρεβέκα Κιμ, εξαφανίστηκε από το Σουρίρι το 1995. Η οικογένειά της έχει ενημερωθεί. Μια άλλη οικογένεια, σκέφτηκα. Ένας άλλος πατέρας που πέρασε δεκαετίες χωρίς να ξέρει. Τουλάχιστον τώρα θα είχαν απαντήσεις. Τουλάχιστον τώρα θα μπορούσαν να θάψουν την πραγματική τους κόρη, να πουν πραγματικούς αποχαιρετισμούς. Δεν έκανε αυτό που συνέβη στη Ρεβέκα εντάξει. Τίποτα δεν θα μπορούσε να το κάνει αυτό εντάξει, αλλά ίσως έδινε στην οικογένειά της κάτι, κάποια μικρή δόση ειρήνης. Η Τζένι ήρθε σπίτι 3 εβδομάδες μετά εκείνη την πρώτη κλήση. Όχι στο σπίτι που είχε τώρα η Μάργαρετ και εγώ, ένα διαμέρισμα στην Κολώνα, που είχαμε μικρύνει μετά την απομάκρυνση των παιδιών, αλλά σε ένα μικρό διαμέρισμα που τη βοηθήσαμε να νοικιάσει στο Βανκούβερ. Δεν ήταν έτοιμη να φύγει από την πόλη ακόμα. Χρειαζόταν να είναι κοντά στην ομάδα θεραπείας της, στην Πατρίτσια, στον κόσμο που γνώριζε ως Μελίσσα Μόρισον. Ακόμα και καθώς αργά άφηνε αυτή την ταυτότητα, τη βοηθούσαμε να την επιπλώσει. Η Μάργαρετ της αγόρασε πιάτα και πετσέτες σε μια άνετη καρέκλα. Εγώ της έφτιαξα μια βιβλιοθήκη, πειράζοντάς τη για το πως ακόμα δεν ήμουν καλός με το σφυρί μετά από όλα αυτά τα χρόνια. Αυτή χαμογέλασε σε αυτό, ένα μικρό, εύθραυστο χαμόγελο, αλλά αληθινό. Οι γη μας ήρθαν να τη γνωρίσουν. Αυτό ήταν δύσκολο. Ο Ντέιβιντ και ο Μάικλ ήταν 14 και 11 όταν η μεγάλη τους αδελφή εξαφανίστηκε. Τι θυμούνταν,
αλλά οι μνήμες τους ήταν παιδικές μνήμες, αναξιόπιστες και ροζ. Η γυναίκα που συνάντησαν τώρα ήταν μια ξένη που τύχαινε να μοιράζεται το DNA τους, αλλά προσπάθησαν. Έφεραν φωτογραφίες, βοήθησαν να συμπληρωθούν τα κενά στη μνήμη της. Ο Ντέιβιντ της μίλησε για τα παιδιά του, την ανιψιά και τον ανιψιό της που δεν είχε γνωρίσει ποτέ. Ο Μάικλ της μίλησε για τη δουλειά του, τον σύζυγό του, τη ζωή που είχε χτίσει. Αυτή έκλαψε κατά τη διάρκεια αυτών των επισκέψεων. Θρήνησε τις δεκαετίες που είχε χάσει μαζί τους, τη σχέση που θα μπορούσαν να είχαν. Αλλά αργά, προσεκτικά, χτίσαμε κάτι νέο. Η αστυνομική έρευνα για το τι συνέβη στη Τζένι ήταν σε εξέλιξη. Είχε μπορέσει να τους δώσει κάποιες λεπτομέρειες, αν και πολλές από τις μνήμες της ήταν ακόμα θρηματισμένες. Υπήρχε ένα δίκτυο τράφικινγκ, μας είπαν, που είχε βάση στην ανατολική πλευρά του κέντρου, που λειτουργούσε για δεκαετίες. Οι περισσότεροι από τους αρχικούς δράστες ήταν νεκροί στη φυλακή για άλλα εγκλήματα, αλλά η ειδική ομάδα ακολουθούσε κάθε ίχνος. Η Τζένι κατέθεσε σε κλειστή συνεδρίαση. Η Μάργαρετ και εγώ περιμέναμε έξω κρατώντας χέρια ενώ η κόρη μας ξαναζούσε τις χειρότερες στιγμές της ζωής της υπηρετώντας τη δικαιοσύνη. Μετά, βγήκε τρέμοντας. Τι πήραμε για καφέ, το νέο της πράγμα. Έπινε καφέ συνεχώς. Χρειαζόταν τη ζεστασιά και τη ρουτίνα του, και καθόμασταν μαζί της ενώ επεξεργαζόταν. Νόμιζα ότι θα ένιωθα καλύτερα, είχε πει. Λέγοντας τους τα πάντα. Νόμιζα ότι θα βοηθούσε. Το έχει. Δεν ξέρω ακόμα. Είχε τυλίξει τα χέρια της γύρω από την κούπα της, κοιτάζοντας το σκοτεινό υγρό. Ίσως να με ρωτήσει σε ένα χρόνο. Αυτό είχε γίνει 4 μήνες πριν. Τώρα ήταν Μάρτιος. Οι ανθισμένες κερασιές άρχιζαν να ανθίζουν στο Βανκούβερ, και η Τζένι είχε καλέσει να ρωτήσει αν θέλαμε να επισκεφτούμε. Θέλαμε πάντα. Μα συνάντησε στην πόρτα του διαμερίσματός της και με χτύπησε πόσο διαφορετική φαινόταν. Είχε πάρει βάρος. Καλό πράγμα, έλεγε συνεχώς η Μάργαρετ, ότι ήταν επικίνδυνα δύνατη όταν την είχαμε βρει. Τα μαλλιά της είχαν μακρύνει, έδειχναν περισσότερο το καστανό χρώμα που θυμόμουν από την παιδική της ηλικία. Φορούσε τζιν και ένα πουλόβερ που της τέριαζε πραγματικά, όχι τα ρούχα που είχαν δωρηθεί από το νοσοκομείο. Φαινόταν πιο σαν τον εαυτό της. Όχι η 17χρονη που είχε εξαφανιστεί, και όχι εντελώς η Μελίσσα Μόρισον επίσης. Κάποια νέα, κάποια που μάθαινε να είναι και τα δύο. Έφτιαξα καφέ, είπε. Μετά, σχεδόν ντροπαλά. Και προσπάθησα να φτιάξω ρολά κανέλας. Η συνταγή της μαμάς. Έπρεπε να την καλέσω 3 φορές για να την κάνω σωστά, και σίγουρα δεν είναι τόσο καλά όσο τα δικά της. Αλλά θα είναι τέλεια, είπε η Μάργαρετ, τραβώντας τη σε μια αγκαλιά. Καθίσαμε στο μικρό της τραπέζι της κουζίνας, τρώγοντας ελαφρώς παραψημένα ρολά κανέλας που είχαν γεύση συγχώρεσης, σαν δεύτερες ευκαιρίες, σαν όλα τα Σάββατα το πρωί που δεν είχαμε ποτέ, αλλά ίσως να αποκτήσουμε ακόμα. Η Τζένι μας είπε ότι είχε εγκριθεί για επαγγελματική εκπαίδευση. Ήθελε να σπουδάσει κοινωνική εργασία, να δουλέψει με επιζώντες από τράφικινγκ, ήθελε να πάρει τον εφιάλτη της και να το μετατρέψει σε κάτι που μπορεί να βοηθήσει κάποιον άλλο. Σκέφτηκα πόσο περήφανος ήμουν για αυτήν. Αυτή η γυναίκα που είχε επιβιώσει από το ανυπόφορο, που είχε χάσει τον εαυτό της και είχε βρει το δρόμο της πίσω, που διάλεγε να προχωρήσει μπροστά αντί να μείνει κολλημένη στο παρελθόν. Σκεφτόμουν τη δεντρόσπιτο, είπε ξαφνικά. Θυμάσαι, μπαμπά, πόσο φοβόσουν τα ύψη. Θυμάμαι. Γιατί το έφτιαξε σαν ήσουν τόσο φοβισμένη, κοίταξα την απέναντι από το τραπέζι, αυτή την κόρη που είχε πεθάνει και ήταν ζωντανή, που είχε χαθεί και είχε βρεθεί, που είχε υπάρξει Μελίσσα και ήταν Τζένι και ήταν ο εαυτός της. Επειδή ήθελες ένα, είπα απλά. Επειδή ήσουν δική μου, και θα είχα σκαρφαλώσει στο Everest θα μου το ζητούσες. Χαμογέλασε, ένα αληθινό χαμόγελο, το είδος που έφτανε στα μάτια της. Αυτό είναι καλό, είπε. Επειδή νομίζω ότι μπορεί να χρειαστώ να σκαρφαλώσω σε μερικά ακόμα βουνά πριν τελειώσουμε. Τότε αυτό θα κάνω. Της είπα, όσα περισσότερα βουνά, όσο χρόνο χρειαστεί. Δεν πηγαίνω πουθενά. Και το εννοούσα. Είχαμε χάσει 31 χρόνια. Δεν θα τα ξαναπέρναμε πίσω. Αλλά είχαμε τώρα. Είχαμε όποιον χρόνο είχε απομείνει. Και σκόπευα να κάνω κάθε δευτερόλεπτο να μετράει. Επειδή η κόρη μου είχε επιστρέψει σπίτι όχι η ίδια, όχι ολόκληρη, όχι θεραπευμένη, αλλά ζωντανή.